δημιουργίας. Ένα μικρά και μεγάλα και όλη την Ήπειρο. Και μια Ήπειρο δυνατή με ευθύνη, έργα και αποτέλεσμα. Να παρακολουθήσουμε ένα βίντεο του δημιουργικού του χρόνου.
Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα σήμερα σε μια τόσο δύσκολη μέρα να είσαστε τόσοι πολλοί παρόντες. Σας ευχαριστώ και σήμερα σκεφτόμαστε ότι μερικές φορές μπορεί να κάνουμε πολλά, αλλά δεν πρέπει ποτέ να χάσουμε την ανθρωπιά μας. Αυτό που είδαμε σήμερα. Είδαμε έργα, αλλά σκεφτόμενοι τι γίνεται σήμερα στη Θεσσαλία, λέμε πόσο μικροί είμαστε απέναντι στη φύση. Θέλει πολύ προσοχή. Είμαστε σε πολύ δύσκολες εποχές. Είμαστε άνθρωποι. Αυτό να μην ξεχνάμε ποτέ. Και παλεύουμε μέσα σε ένα μικρό κόσμο, ενώ τα πράγματα είναι πολύ πιο σοβαρά. Οι πυρώτισσες και οι πυρώτες, φίλοι και φίλες, είμαστε πάλι εδώ, στον ίδιο χώρο από τον οποίο ξεκίνησε η νικηφόρα πορεία της αξιοβίωτης ανάπτυξης για την Ήπειρο, για τους Ηπειρώτες. Είμαστε πάλι εδώ, με μεγαλύτερη εμπειρία και γνώση, με αποφασιστικότητα να διεκδικήσουμε όσα χρειάζεται η Ήπειρος. Τον μπορούμε και το έχουμε αποδείξει, γιατί είμαστε μια αυτοδιοικητική παράταξη που γνωρίζει πολύ καλά τις ανάγκες της Ηπείρου, που απολογείται μόνο στους Ηπειρώτες. Συνεχίζουμε με την ίδια δυνατή ομάδα, έχουμε όμως μαζί μας και νέα στελέχη που με τις ιδέες και τις προτάσεις τους εμπλωτίζουν το σχέδιό μας. Το ψηφοδέλτιό μας συγκροτείται με υποψήφιους από όλες σχεδόν τις επαγγελματικές τάξεις, από όλους σχεδόν τους πολιτικούς χώρους. Για μας η αυτοδιοίκηση ενώνει, δεν χωρίζει, δεν πρέπει να διχάζει η αυτοδιοίκηση. Τους ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ τους Ηπειρώτες που μας στηρίζουν και μας εμπιστεύονται όλα αυτά τα χρόνια. Κοιτάζουμε πάντα μπροστά για να συνεχίσουμε και να ολοκληρώσουμε ό,τι αρχίσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Για να αφήσουμε παρακαταθήκη ένα ολοκληρωμένο σχεδιασμό για τα επόμενα χρόνια. Ποτέ δεν κρυφτήκαμε στα δύσκολα. Ήμασταν παντού παρόντες, δίπλα στον κόσμο της εργασίας, στις επιχειρήσεις, στους αγρότες μας. Τώρα είναι η ώρα του απολογισμού και της κρίσης. Παρουσιάζουμε το έργο μας και από αυτό ζητάμε να κριθούμε. Ασφαλώς και θέλουμε να κάνουμε πολύ περισσότερα. Ξέρουμε ότι ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Όλα όμως πρέπει να στηρίζονται στην πραγματικότητα και να είναι εφαρμόσιμα. Οι κανόνες είναι συγκεκριμένοι. Οι αρμοδιότητες
είναι επίσης καθορισμένες. Σύγχρονοι θευματοποιοί δεν υπάρχουν. Όσοι παρουσιάζονται ως τέτοιοι το κάνουν εκ του ασφαλούς. Γνωρίζουν ότι οι υπηρώτες δεν διακινδυνεύουν το μέλλον τους. Δεν πρόκειται να τους εμπιστευτούν. Παντογνώστες και αυτόκλητες σωτήρες δεν θέλουμε. Στο μηδενισμό, στη στήρα κριτική, εμείς απαντάμε με το έργο μας. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά με τις άλλες παρατάξεις. Κάναμε και λάθη. Πρέπει να σκεφτούμε όμως και τις πολύ δύσκολες στιγμές που υπήρχαν την τετραετία που πέρασε. Πρώτα, μετά από χρόνια, είδαμε πανδημίες όπως του κορονοϊού που κράτησε 2 χρόνια. Είδαμε μετά την οικονομική κρίση. Μειώθηκαν οι χρηματοδοτήσεις. Υπήρχαν καθυστερήσεις στα αρχικά χρονοδιαγράμματα εξαιτίας των μέτρων που είχαν πάρθει για τον COVID. Παρά τα αυτά, εμείς προχωρήσαμε σημαντικά έργα υποδομής. Δεν υπάρχει περιοχή, γωνιά της Ηπείρου, στην οποία η περιφερειακή αρχή να μην έδωσε το παρόν της, να μην έκανε παρέμβαση για τους κατοίκους της. Στηρίξαμε την κοινωνία, τα νοσοκομεία, τις δημόσιες δομές υγείας, τις επιχειρήσεις, ώστε να κρατηθούν όρθιες. Στο μέτρο που μας αναλογούσε τα καταφέραμε σε απόλυτο βαθμό. Δώσαμε βάρος στις οδικές υποδομές. Δίνουμε προτεραιότητα στη βελτίωση της οδικής ασφάλειας, ώστε να μειωθούν τα τροχαία ατυχήματα και δυστυχήματα. Κατασκευάστηκαν και κατασκευάζονται και προγραμματίστηκαν σύγχρονοι κυκλικοί κόμβοι σε επικίνδυνα σημεία των εθνικών οδών και στις 4 περιφερειακές ενότητες. Πρόκειται για έργα που λειτουργούν άμεσα προστατευτικά για μείωση των τροχαίων. Το βλέπουμε ήδη όπου τέθηκαν σε λειτουργία κόμβοι. Στην Πλαταριά, στη σύνδεση της Εθνικής Οδού Ιωαννίνων Άρτας με την Εγνατία, στη Νεοκεσάρια, στις εργατικές κατοικίες της Άρτας, στο Ζέφυρο, στην Οδό Λασκαράτου, στην Πρέβεζα, στο Βιοπάτι της Θεσπρωτείας. Συγγνώμη. Ολοκληρώνεται τις μέρες αυτές ο διπλός κόμβος στην Ελεούσα και στην περιοχή της γαλακτοβιομηχανίας Δοδόνης. Και προσεχώς έχουμε υπογράψει τις συμβάσεις για να γίνουν οι κόμβοι στη Λούτσα, στη Βαλανιδωράχη, στη Λυγιά, στη Λαψίστα, στο Επισκοπικό. Όλοι οι πόροι έχουν εξασφαλιστεί για αυτούς τους κόμβους. Σχεδιάζουμε και τα έργα κατασκευής νέων οδικών συνδέσεων. Παραδώσαμε στην κυκλοφορία τους νέους δρόμους προς Τέροβο-Πηγάδια, τη σύνδεση της Εγνατίας με Λάκα-Σουλίου, τη σύνδεση Ελευθεροχώρη-Σούλη, την είσοδο Πλαταριάς, το δρόμο Πηγές Γέφυρα Κοράκου, όρια νομού Καρδίτσας, τη βελτίωση της Εθνικής Οδού στην Παλτούμα, 5 χιλιόμετρα, τη νέα γέφυρα Πλάκας, τα τμήματα Τετράκομο Καστανιά και άλλους δρόμους. Ολοκληρώνουμε την κατασκευή της Λεωφόρου Νιάρχου. Ένα έργο
στολίδι για το λεκανοπέδιο Ιωαννίνων. Ένα έργο που εξυπηρετεί χιλιάδες φοιτητές και επισκέπτες του νοσοκομείου. Ένα δρόμο που κάποτε κάποιοι για δικούς τους λόγους το αποκαλούσαν φαραωνικό και κάποιοι ακόμη και στις αρχές του καλοκαιριού υποστήριζαν ότι δεν πρόκειται να τελειώσει. Ιδού η Νιάρχου, ιδού και οι αυταπάτες. Εκεί αντέξαμε, όχι μόνο εγώ και η υπηρεσία, σε τόσες απειλές καθημερινές. Και στο τέλος όλοι αυτοί που δεν καταλάβαιναν το έργο ήρθαν δίπλα και μας είπαν ένα ευχαριστώ. Εκεί είχαν τελειώσει όλα. Κατασκευάζουμε την είσοδο της Πρέβεζας που παρακάμπτει το αρχαιολογικό χώρο της Νικόπολης. Έργο που ανοίγει ταυτόχρονα το δρόμο για την ένταξη της Νικόπολης στα μνημεία της UNESCO. Δύσκολο έργο, πολλοί επιχείρησαν, εμείς το κάνουμε πράξη. Εκατοντάδες άλλα έργα που κατασκευάστηκαν με μικρότερο μεν προπολογισμό λύνουν προβλήματα και κυρίως βελτιώνουν την προσβασιμότητα πολλών αγροτών και επαγγελματιών προς τις μονάδες, τα αγροκτήματα, γενικότερα τις επιχειρήσεις. Η Ήπειρος έχει μεγάλες προοπτικές στον πρωτογενή τομέα. Η περιφέρεια στήριξε με κάθε τρόπο τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Εκπονήσαμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα για να εξυγχρονιστούν οι ΤΟΕΒ, για να έχουν ενεργειακή αυτάρκεια ώστε να μειωθεί το κόστος παραγωγής. Δεν νοείται στη χώρα του ήλιου από το Μάιο μέχρι το Σεπτέμβριο που δουλεύουν τα αντλιοστάσια να μην έχουν τζάμπα ρεύμα. Τόσο απλό είναι. Σήμερα βρίσκονται σε εξέλιξη έργα σε όλους τους ΤΟΕΒ της Άρτας, της Πρέβεζας και της Θεσπρωτείας με συνολικό προπολογισμό 30 εκατομμύρια. Καλύψαμε επίσης το κόστος εκτεταμένων ζημιών σε μηχανολογικό εξοπλισμό και οδικά δίκτυα. Βελτιώσαμε την προσβασιμότητα σε εκατοντάδες μονάδες. Ενισχύσαμε πρωτοβουλίες για τοποθέτηση φωτοβολταϊκών, προχωρήσαμε σε αδειοδοτήσεις εγκαταστάσεων. Όσες εγκαταστάσεις στον πρωτογενή τομέα έχουμε δώσει άδεια λειτουργίας, δεν έχει δώσει όλη η υπόλοιπη Ελλάδα μαζί. Κατασκευάσαμε νέες ομπροδεξαμενές, πρόχειρες ταυλικές εγκαταστάσεις, σαν απόψε που χορεύουν οι δαίμονες σε όλη την Πίνδο από βροχή και από αέρα. Σε πολλά μέρη τελειώσαμε, σε άλλα προγραμματίζουμε να βάζουν τουλάχιστον το ζωικό κεφάλαιο μέσα και το κεφάλι τους αυτός ο κόσμος που ζουνε μόνοι τους με αυτά τα δύσκολα καιρικά. Συντηρήσαμε δρόμους. Μου είπαν πολλοί, ένα αυτοκίνητο το χρόνο χαλάω για να παίρνω το γάλα να το κατεβάζω κάτω. Οι ομβροδεξαμενές όλες ήταν τρύπιες. Εκεί το κράτος πρέπει να το δει τόσο απλά το θέμα. Μια ομβροδεξαμενή είναι και για τον κτηνοτρόφο και για έκτακτη ανάγκη να πάει να πάρει νερό για μια πυροσβεστική. Ξέρετε, θέλει πολλές τσαγκροσούλες αυτό το κράτος για να έρθει στα ίσα να καταλάβει πόσα χρειάζονται και είναι τόσο απλά.
Για όσους δεν ξέρουν τι είναι η τσαγκρουσούλα, είναι μια στραβή μεγάλη βολόνα που ράβαν τα σαμάρια εκείνο τον καιρό και στα μουλάρια. Πρέπει να βοηθήσουμε και να δώσουμε τη σημασία που πρέπει στους εναπομείναντες μετακινούμενους κτηνοτρόφους μας. Παράγουν ποιότητα που δεν πληρώνεται. Έχουν ποιότητα που μου έλεγε ένας προχτές, αν οι ξένοι μάθουν την ποιότητά μας στον πρωτογενή τομέα και ειδικά στα γαλακτοκομικά προϊόντα, θα ψάχνουμε να βρούμε τέτοια προϊόντα στην Ελλάδα. Είμαστε η πρώτη περιφέρεια στην Ελλάδα που συνέδεσε την προβολή του τουρισμού με τα αγροτικά προϊόντα και συμμετέχουμε οργανωμένα σε συνδυαστικές εκθέσεις εντός και εκτός Ελλάδος. Τώρα αυτό το έβαλε μπροστά και ο ΕΟΤ, το Υπουργείο Τουρισμού. Αλλά εμείς το κάνουμε εδώ και 10 χρόνια. Έτσι, λέει ο άλλος, γεμίσαμε Ρουμάνους στα παράλια, με μεγάλα αυτοκίνητα, με καλά βαλάντια. Ναι, αλλά δεν ξέρει πόση προσπάθεια κάναμε η Ήπειρος στη Ρωμανία, στο Ρεγκίνα Ελισαμπέτα είτε στην Κωνσταντζα. Και προϊόντα πλέον πουλούνται δικά μας κατευθείαν εκεί, ενώ πουλιόταν μέσω Βουλγαρίας, όπως είναι τα ακτινίδια, πορτοκάλια, μανταρίνια, και όλοι αυτοί έρχονται ενώ ξέραν μέχρι τη Χαλκιδική το μέρος. Ο πολιτισμός είναι πηγή πλούτου για την Ήπειρο. Η περιφέρεια τον αναδεικνύει συνεχώς με τα έργα της. Με τη συνεργασία των αρχαιολογικών υπηρεσιών αναστηλώσαμε ή και συντηρήσαμε τα τελευταία χρόνια πάνω από 100 μνημεία, μοναστήρια, ναούς και άλλα γεφύρια. Σεβόμαστε όλους τους πολιτισμούς. Δώσαμε τεράστια μάχη για το τζαμί της Γκαλούτσανης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους αυτούς που πέρασαν τη μελέτη στο ΚΑΣ και ήδη εδώ και μια εβδομάδα έχει ανάδοχο το έργο που θεωρώ ότι θα δώσει την έγκλη στην περιοχή αυτή που ξανά είχε τα παλιότερα χρόνια. Επίσης στο Ιμαρέτ της Άρτας έχουμε ήδη ανάδοχο και τα δύο έργα αυτά μπήκαν στο Ταμείο Συνοχής. Η ιστορική μονή του Διχονίου του Διονυσίου του Φιλοσόφου σώθηκε. Ξανά τελειώνει το καθολικό, πάρα πολύ ωραία δουλειά. Κάναμε σωστικά για τις αγιογραφίες. Σας δίνω κάποια από τα παραδείγματα. Και προσεχώς θα κάνουμε και τα κελιά. Όλα αυτά όμως θέλουν πολλή δουλειά και δεν είναι εύκολο να περάσεις κάποια πράγματα στο ΚΑΣ, στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο ή στο Νεωτέρων Μνημείων. Σώσαμε και ξαναφτιάξαμε τη γέφυρα της Πλάκας. Μπορεί πολλοί να λένε ότι βοήθησαν. Η αλήθεια είναι ότι η ομάδα που είχαμε μαζί μας για να σώσουμε τα δύο βάθρα ήταν σπουδαία, μεταξύ αυτών και ο καθηγητής, ο κύριος Γιώργος Μύρης, και έτσι την ώρα, γιατί δεν το ξέρει κανένας, που το Κεντρικό Συμβούλιο Νεωτέρων Μνημείων έλεγε δεν περνάει μελέτη, μπήκα μέσα, έκανα κάτι σαν το Ρογκοβό Γιώργο κάποτε και τελικά κερδίσαμε το στοίχημα. Μετά πολλοί την δόξαν, θέλησαν να πάρουν, εμείς με χαμηλούς τόνους μαζί με το ΤΕ της Υπήρου
φέραμε και με την υπηρεσία τη δικιά μας το αποτέλεσμα που έπρεπε. Η γέφυρα είναι στη θέση της. Όμως πίσω από τη γέφυρα αυτή, με τη συνεργασία των νεωτέρων μνημείων, έχουμε σώσει πάμπολα γεφύρια στην Ήπειρο. Και για να μην μας λέει κανένας ποτέ ότι είναι κι άλλα τα γεφύρια σε εξάτομο που βγήκε του Σπύρου Μαντά είναι όλα κατεγραμμένα και όλες οι πληροφορίες μας παίρνουμε από εκεί που μας χρειάζονται για να κάνουμε τις διάφορες μελέτες αναστήλωσης. Όπως η τελευταία ήταν στη μεγαλόχωρη της Άρτας, που αν καθόταν μια χρονιά ακόμα θα έπεφτε. Και συνεχίζουμε. Αναθέσαμε εξειδικευμένη μελέτη για την αποκατάσταση του ιστορικού ναού, για μένα της Ακρόπολης της Υπήρου, της Παρηγορήτσας της Άρτας. Ήδη είμαστε στο τρίτο και τελευταίο στάδιο. Τα δύο προηγούμενα στάδια της μελέτης έχουν εγκριθεί. Έχουμε σε εξέλιξη το πρωτοποριακό πρόγραμμα των πολιτιστικών διαδρομών στα αρχαία θέατρα της Υπήρου. Αμβρακία, Νικόπολη, Κασόπη, Γίτανα και Δοδόνη, το οποίο έχει αποσπάσει τα εύσχημα εντός και εκτός Ελλάδος. Πρόκειται για μια ολοκληρωμένη χωρική επένδυση που θα έχει συνέχεια τη νέα προγραμματική περίοδο. Δεν ξέρετε πόση χαρά έκανα. Ήμασταν στη Λάρισα. Ήταν οι Ευρωπαίοι και όταν μίλησαν για ολοκληρωμένες χωρικές ενότητες είπαν μία είναι στην Ελλάδα, η οποία είναι άριστη των αρχαίων θεάτρων που έγιναν στην Ήπειρο. Η Ήπειρος τα τελευταία χρόνια έκανε άλματα στον τουρισμό. Δεν είναι τυχαίο, αλλά αποτέλεσμα της συστηματικής προβολής που κάνει η περιφέρεια σε επιλεγμένες χώρες. Αναλάβαμε παράλληλα πολλές σημαντικές πρωτοβουλίες για επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου. Το επίπεδο των υπηρεσιών τουρισμού αναβαθμίζεται με την κατασκευή των δικτύων αποχέτευσης σε όλα τα παράλια μέχρι 2.000 κατοίκους και βιολογικών καθαρισμών. Νέα όθηση θα δώσουν τα έργα που εκτελούνται ή προγραμματίζονται, όπως το αλλιευτικό καταφύγιο του Μύτικα, η Ιόνια ποδηλατική διαδρομή, στην οποία έχουμε ήδη ανάδοχο, τα καταδεικτικά πάρκα σε Πάργα και Πρέβεζα. Ο ιαματικός και περιπατητικός τουρισμός είναι οι επόμενες μορφές στις οποίες δίνουμε έμφαση. Στο στάδιο της αναβάθμισης, εξυγχρονισμού βρίσκονται τα ιαματικά λοτράκα Βασίλων, Αμαράντου, Χανόπουλου, Άρτας και Πρέβεζας. Θα κάνουμε και μια προσπάθεια για την αναστήλωση και στην Πιξαριά. Δύσκολο μεν, αλλά θα το κάνουμε. Ολοκληρώθηκε το πρώτο τμήμα των μονοπατιών του Ήπειρος Trail από Αετομιλίτσα μέχρι Καταράχτη και προχωράμε στο δεύτερο που θα καλύπτει άλλες περιοχές Ιωαννίνων, Πρέβεζας, Θεσπρωτείας, Άρτας μέσω το Ταμείο Ανάκαμψης. Με τη δικιά μας επιμονή και χρηματοδότηση συμπληρώθηκαν οι υποδομές στο αεροδρόμιο Ιωαννίνων, το οποίο δέχεται πλέον διεθνείς πτήσεις λειτουργώντας συμπληρωματικά με το αεροδρόμιο του Ακτίου. Με σημαντικά έργα μιλάμε και για το περιβάλλον. Ολοκληρώσαμε τα έργα διαχείρισης των απορριμμάτων. Μας ήρθε, είμαστε η μόνη περιφέρεια που δουλεύουμε πλέον του ΣΜΑ και μας είπε να στείλουμε ένα χαρτί εμείς για να πει και η Ελλάδα ότι άρχισε να λειτουργεί ΣΜΑ και κάποιοι μας έλεγαν τι κάνετε.
Κατασκευάζουμε τη μονάδα κομποστοποίησης βιοαποβλήτων στην Άρτα. Κατασκευάσαμε και είναι στο στάδιο της ολοκλήρωσης έργα αποχέτευσης και βιολογικών καθαρισμών σε όλο το παραθαλάσσιο μέτωπο της Θεσπρωτείας, της Πρέβεζας και της Άρτας και γενικότερα του Αμβρακικού κόλπου. Παράλληλα είναι σε εξέλιξη έργα σε ευαίσθητες περιβαλλοντολογικά περιοχές όπως είναι το Κανελάκι, η Κόνιτσα, το Πάπιγκο, η Αρίστη του Ζαγορείου, όπως είναι στον Παρακάλαμο κλπ. Υλοποιήσαμε πλήθος αντιπλημμυρικών έργων σε όλες τις περιφερειακές ενότητες. Μεταξύ αυτών στο ρέμα Τούσι της Πάργας που λόγω τουρισμού θα αρχίσει τώρα, στον Ξηροπόταμο της Ιγουμενίτσας, στον κάμπο της Άρτας. Αναθέσαμε μελέτες για το ρέμα Μπούση, αφού το καθαρίσαμε μετά από πολλά χρόνια, την προστασία της ιστορικής γέφυρας της Άρτας, την αντιπλημμυρική προστασία του λεκανοπεδίου Ιωαννίνων, θυμόσαστε το 10, ήδη η μελέτη για όλο το λεκανοπέδιο Ιωαννίνων είναι στο τελικό στάδιο. Πήραμε μια πρωτοβουλία, αφού το αρμόδιο Υπουργείο έλεγε θα κάνει δουλειά και δεν έκανε ποτέ, για την τσιμέντινη γέφυρα της Άρτας. Ειδοποιήθηκε η υπηρεσία ότι κάτι πρέπει να γίνει, αφού το Υπουργείο το άφησε έτσι, και εντός των ημερών θα παρουσιάσουμε πλήρη μελέτη τι πρέπει να γίνει με τη γέφυρα της Άρτας. Έχουμε αναλάβει πρωτοβουλίες και για έργα που είναι εκτός των αρμοδιοτήτων της περιφέρειας, όπως οι καθαρισμοί από ξηρά πλατάνια, τώρα τους ανέλαβε το Υπουργείο, προκειμένου να προστατευτούν σπίτια, επιχειρήσεις, αγροτικές εκτάσεις. Η Ήπειρος είναι υπόδειγμα σε ζητήματα πολιτικής προστασίας. Έχουμε αντιμετωπίσει πλήθος εκτάκτων καταστάσεων, έχουμε διαθέσει πολλά εκατομμύρια για αποκαταστάσεις ζημιών. Η περιφέρειά μας αξιοποίησε κατά τον καλύτερο τρόπο το επιχειρησιακό περιφερειακό πρόγραμμα του ΕΣΠΑ με απορρόφηση που περνάει πολύ πάνω από το 100%. Κληθήκαμε και βάλαμε πλάτη στα κεντρικά υπουργεία, μεταφέροντας δικά μας έργα που εκτέλεσε η περιφέρεια στα τομεακά των υπουργείων ή των διασυνοριακών προγραμμάτων, ώστε να μην χαθούν κονδύλια στην ελληνική επικράτεια. Στηρίξαμε και εντάξαμε κάθε όριμη πρόταση προς ένταξη στο ΕΣΠΑ. Αναλάβαμε με προγραμματικές συμβάσεις και την υλοποίηση άλλων έργων και άλλων φορέων. Παραδείγματος χάρη, θα ξεκινήσει εδώ στην περιοχή το μεγάλο ερευνητικό κέντρο από το ΙΤΕ κάτω από την Κρήτη. Και αυτό το αναλάβαμε να το επιβλέψουμε εμείς. Μέσω του περιφερειακού προγράμματος του ΕΣΠΑ υλοποιήθηκε το ΒΑ, το Πρόγραμμα Βιώσιμης Αστικής Ανάπτυξης. Αφορούσε όμως το 14-21 πόλεις με 70.000 κατοίκους. Τώρα άλλαξε και μπορέσαμε και βάλαμε και τις 4 πρωτεύουσες της Υπήρου, γιατί δεν βάζει το πληθυσμιακό κριτήριο. Στο νέο ΒΑ περιλαμβάνονται και οι 4 αυτοί μεγάλοι δήμοι και έτσι μπορούν όσες πρωτοβουλίες θέλουν να τις βάλουν εκεί. Μεταφέραμε την εγκατάσταση του πρώην κλειστού Ξηφασκίας από το Ελληνικό στα Γιάννηνα. Δεν ήταν εύκολο. Δεν ήταν καθόλου εύκολο.
Ήδη ολοκληρώνεται η μελέτη για την τοποθέτηση που θα χρησιμοποιείται ως σύγχρονο κλειστό γήπεδο, αλλά και ως εκκλησιακό κέντρο. Σκεφτείτε 147 επί 70. Έχει μέσα για γήπεδο αθλοπαιδιών μέχρι 3.200 καθήμενους. Έχει δεύτερο γήπεδο και ένα τρίτο για όλα τα αγωνίσματα. Λειτουργούμε το δεύτερο κλειστό γυμναστήριο Ιωαννίνων, η κατασκευή του οποίου πέρασε από 40 κύματα. Όμως και όλα τα κλειστά της Υπήρου, είτε στους Κωστακιούς της Άρτας, είτε στην περιοχή στο Κανελάκι, είτε στη Φιλιππιάδα, όλα αυτά πληρώθηκαν με χρήματα δικά μας. Μιλάμε και με τις πράξεις. Η Περιφερειακή Αρχή, η παράταξή μας, όλα αυτά τα χρόνια ήταν σύμμαχος και συναγωνιστής με τις επαγγελματικές ομάδες της Υπήρου που διεκδικούσαν καλύτερους όρους και συνθήκες εργασίας. Ήμασταν πάντα δίπλα από τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους, με συνεχείς και δυναμικές παρεμβάσεις για την προστασία των προϊόντων ΠΟΠ και ειδικά της φέτας. Δώσαμε μεγάλη μάχη. Ξέρουμε ότι την πληρώνουμε αυτή τη μάχη, αλλά θα τη δώσουμε μέχρι τέλους για να δουν οι κτηνοτρόφοι καλύτερες μέρες. Δυστυχώς η νοθεία στο γάλα συνεχίζεται ακόμη. Πολλές από τις ρυθμίσεις που έγιναν μέχρι στιγμής ήταν δικές μας προτάσεις. Η αύξηση της τιμής του γάλακτος ξεκίνησε μετά που άρχισαν κάποιοι έλεγχοι που έγιναν μετά από υποδείξεις μας. Δώσαμε επίσης μεγάλο αγώνα για τους δασικούς χάρτες. Είχαμε καθοριστική συμβολή με προσφυγή στο ΣΤΕ στη βελτίωση της νομοθεσίας που έλυσαν πολλά θέματα στους κατοίκους, ειδικά της Υπήρου. Δεν έχει τελειώσει η προσπάθεια, γιατί κάποιοι επιμένουν να μην εφαρμόζουν τον νόμο 4685 του 20 άρθρο 48 και την απόφαση που εγκρίθηκε στο ΣΤΕ. Δεν θα τους περάσει. Αυτό είναι δέσμευση. Δεν μπορεί η εγκύκλη του Υπουργείου από υπηρεσιακούς παράγοντες να είναι ακριβώς ανάποδα με τον νόμο. Και γιατί έγινε αυτό? Γιατί στα δικαστήρια πήγαμε με τους δασολόγους του Δημοσίου απέναντι. Στηρίξαμε τους ιχθυοκαλλιεργητές και αποτρέψαμε την εγκατάσταση μονάδων ασφαλτικών στη Σαγιάδα. Αγωνιζόμαστε για όλους τους ιχθυοκαλλιεργητές των γλυκών νερών να πάρουν άδεια, να τελειώσουν τα ραγκαραγκιοζηλίκια που ισχύουν από το 1970. Προωθούμε την εκπόνηση των χαρτών βόσκησης. Ένα έργο που όντως έχει καθυστερήσει, αλλά όχι με δικιά μας ευθύνη. Κύριοι, κάποιοι έκαναν νόμο να πληρώνονται ωραία βοσκοτόπια και χωρίς ζώα και αρρώσιμη γη χωρίς άρωτρο, όταν οι εκτάσεις αυτές δεν έφταναν για τους καθεαυτού αγρότες και κτηνοτρόφους. Και έτσι βγάλαν και την τεχνική λύση. Και έτσι βγάλαν τον τεχνικό σύμβουλο. Και είδαμε στου Γράμμου τα κονάκια, στην ονομαστή Γράμμουστα, άνθρωποι του Κολονακίου και καμία σχέση με κτηνοτρόφους να δηλώνουν κτήματα και να παίρνουν αποζημιώσεις. Γίνεται η μάχη, αλλά θα τελειώσει. Χτες ο Υπουργός έβαλε το πρώτο λιθαράκι και άρχισαν να στριφογυρίζουν όλοι αυτοί που δεν έχουν σεβαστεί πάρα πολλά χρόνια τίποτα.
Κάναμε παρεμβάσεις για έγκαιρες καταγραφές και αποζημιώσεις καλλιεργειών που υπέστησαν ζημιές από καιρικά φαινόμενα. Τι να πεις τώρα με τη Θεσσαλία όλη στο χάος. Αναλάβαμε πρωτοβουλίες ώστε να αποτραπεί η εγκατάσταση αιωλικών πάρκων σε περιοχές στις οποίες αναπτύσσονται ήδη άλλες δραστηριότητες. Είπαμε το τόσο απλό, δεν θα χαλάσουμε κάτι για να γίνει κάτι άλλο. Το ασπάστηκε ο Πρωθυπουργός και είπε πάνω από το 1200 απαγορεύεται να γίνει οποιαδήποτε επέμβαση αιωλικού πάρκου. Είμαστε όμως σταθερά υπέρ των ΑΠΕ, αρκεί να μην προκαλούν ζημιές μεγάλες που τα ωφέλη είναι λιγότερα από αυτά που κερδίζει ο τόπος. Παράδειγμα, στην Ήπειρο των ποταμών μπορούν να γίνουν μικρά υδροελεκτρικά που έχει σχέση η ενεργειακή κοινότητα του κάθε Δήμου. Δηλαδή, εδώ είναι μερικές φορές αυτό που λέω εγώ, έρχονται οι Γερμανοί ξανάρχονται. Δηλαδή έρχονται χωρίς σεβασμό στον τόπο, έτσι γουστάρω εντός εισαγωγικών η κουβέντα, παίρνω και κάνω εγώ και εσύ ποιος είσαι. Η τοπική κοινωνία θέλει παράδειγμα να έχει τζάμπα οδικό φωτισμό μέσα στον κοινοτικό φωτισμό. Μπορεί να γίνει με απλά πράγματα. Ήμασταν πάντα δίπλα στις επιχειρήσεις. Στην δύσκολη εποχή του κορονοϊού η περιφέρεια ενίσχυσε οικονομικά περισσότερες από 4.000 επιχειρήσεις για να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες τους. Απλό. Δώσαμε στην κάθε επιχείρηση 15.000. Εάν δίναμε σε κάποιες 200 ή 300, θα παίρναν 500 επιχειρήσεις και οι άλλες δεν θα παίρναν τίποτα. Είπαμε, κύριοι, τι δίνουμε? Δίνουμε κάτι για να μπορέσουν να σηκωθούν ξανά. Και τους δώσαμε 15.000. Όσοι κάναν σωστά τα χαρτιά, το λέω αυτό, πήραν λεφτά. Προωθήσαμε παράλληλα δεκάδες επενδυτικά σχέδια μέσω των αναπτυξιακών νόμων και του ΕΣΠΑ. Δώσαμε ιδιαίτερο ενδιαφέρον στην ανάπτυξη ερευνητικών και καινοτόμων δράσεων που μπορούν να δώσουν αναπτυξιακή όθηση στην Ήπειρο. Εντάξαμε δεκάδες προτάσεις του Πανεπιστημίου, 46 τον αριθμό, και επιχειρήσεων στο ειδικό πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Στηρίξαμε τους νέους μέσα από πρόγραμμα απασχόλησης, βοηθώντας δεκάδες πτυχιούχους νέους να βρουν εργασία με προοπτική επέκταση των συμβάσεών τους από τις επιχειρήσεις. Δηλαδή, με μια κουβέντα, 18 μήνες πληρώναμε μισθό, ασφάλιση εμείς, και στους μεταπτυχιακούς φοιτητές που είχαν πάρει μεταπτυχιακό, επιστήμονες μάλλον, και στους δοκτοράδες. 18 μήνες με δικά μας λεφτά, να μην φύγει ο κόσμος έξω. Μεταφέραμε με ασφάλεια χιλιάδες μαθητές από και προς τα σχολεία τους και συνδράμαμε το Πανεπιστήμιο για τη φοιτητική στέγη. Δεν είναι λίγες οι φορές που δώσαμε εμείς τα χρήματα ως ενίκιο στα ξενοδοχεία που νίκιαζε το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Σταθήκαμε δίπλα στις δομές δημόσιας υγείας. Τη δύσκολη περίοδο του κορονοϊού συνδράμαμε όλους ανεξαρτήτατους φορείς και με υλικά και ό,τι άλλο χρειάστηκαν. Πολλά τα λεφτά. Τα δώσαμε όμως από δικά μας λεφτά. Επίσης, εξασφαλίσαμε και εξοπλίσαμε τα 5 νοσοκομεία της Ηπείρου και με πόρους της περιφέρειας. Κάναμε έργα βελτίωσης, παράδειγμα το νοσοκομείο Πρέβεζας, στο οποίο έχουμε ήδη ανάδοχο, αλλά και ό,τι λεφτά δεν πήραν άλλες περιφέρειες στο διασυνοριακό πρόγραμμα, τα πήραμε εμείς και τα δώσαμε στα νοσοκομεία. Και τότε υπόθηκε μια κουβέντα ότι χάλασαν οι σχέσεις Ελλάδος-Ιταλίας, λέει, γιατί φώναζε ο Περιφερειάρχης.
Εγώ είπα το αυτονόητο. Η Ήπειρος θα πάρει τα λεφτά που της αρμόζει να πάρει και δεν υπογράφω να πάνε σε άλλη περιφέρεια χρήματα δικά μας για τα νοσοκομεία. Άρα αυτό που υπόθηκε για την Ιταλία δεν είχε καμία σχέση. Μεταξύ μας μιλάγαμε οι Έλληνες. Σταθήκαμε δίπλα στους ομογενείς μας, συμβάλλοντας στην επίλυση του μακροχρόνιου προβλήματος της καταβολής του επιδόματος στο ανασφάλιστο. Τις μέρες του κορονοϊού, ό,τι δύσκολο υπήρχε στη Βόρειο Ήπειρο το φέραμε νύχτα στα νοσοκομεία στα Γιάννηνα. Και να μην λένε μερικοί ότι κλείσαμε την πόρτα. Εγώ ξέρω ότι είχαμε μόνιμα αυτοκίνητο νοικιασμένο που έπαιρνε τους ανθρώπους από εκεί και τους έφερνε στο νοσοκομείο στα Γιάννηνα. Αλλά προσέχαμε να μην δημιουργηθεί κανένα θέμα, γιατί ήταν και θέμα ευρωπαϊκό. Στηρίξαμε το ΕΚΑΒ, τους Δήμους, τους εκπαιδευτικούς, τους επιστημονικούς φορείς όταν χρειάστηκε στην αντιμετώπιση προβλημάτων. Θυμόσαστε το παιδί στην οδό Καλμπακίου κλειστό χρόνια, σε μια εβδομάδα το κάναμε μέγα εμβολιαστικό κέντρο, το συντηρήσαμε και τώρα για ό,τι χρειαστεί είναι μέσα στα πράγματα. Κανείς δεν τολμούσε ούτε την πόρτα να περάσει εκεί. Το πρόγραμμα της επόμενης θητείας μας είναι άμεσα συνδεδεμένο με ό,τι έχει προηγηθεί, έχει σχεδιαστεί και είναι έτοιμο προς υλοποίηση. Συνοχίζοντας, έχουμε νέους στόχους. Τη βελτίωση του οδικού δικτύου, την κατασκευή του οδικού άξονα Ιόνια Οδός Πρέβεζα. Το ξαναλέω, Ιόνια Οδός Πρέβεζα, το οποίο ανέλαβε πρόσφατα εδώ και 6 μήνες η περιφέρεια από το Υπουργείο Υποδομών. Μου λένε αρκετοί, τι έκανες γι' αυτό? Μα δεν του είχαμε εμείς. Εδώ και 6 μήνες πήραμε τη μελέτη, η οποία δυστυχώς το μόνο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι η γεωλογική μελέτη και τίποτε άλλο. Δείξαμε προημερών στην Πρέβεζα ότι είμαστε σχεδόν έτοιμοι για το κομμάτι Κόμβος Φιλιππιάδος, Κόμβος Γέφυρας Καλογύρου. Και συνεχίζουμε. Και το δεύτερο που εξετάζουμε αυτή τη στιγμή είναι το κομμάτι Κόμβος Πάργας μέχρι την περιοχή του Μεσοπόταμου. Φτιάχνουμε όλους τους ενδιάμεσα κόμβους που σας ανέφερα, αλλά τους φτιάχνουμε με προδιαγραφές να κουμπώνουν στα νέα σχέδια που κάνουμε για όλα αυτά, γιατί είναι ζητούμενο πλέον από την ανάγκη και τον τουρισμό. Εάν το αφήναμε, κύριοι, στο Υπουργείο, οι γενιές οι δικές μας δεν θα βλέπαν ποτέ δρόμο. Επίσης, έχουμε αναλάβει τη βελτίωση του δρόμου Ηγουμενίτσα μέχρι Πλαταριά. Με επεκτάσεις επίσης των οδικών συνδέσεων Πηγάδια Γέφυρα Πλάκας. Ήδη από σήμερα είναι στον αέρα η νέα διακήρυξη. Λάκας Σουλίου με Θεσπρωτικό. Εκεί έχουμε κόμβους και ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι μελετημένο από τη γέφυρα Μπακόλα. Ο πρώτος δημοπρατήθηκε ο δρόμος, για το δεύτερο έχουμε τις τελικές μελέτες. Περιμένουμε και τη μελέτη του Υπουργείου για το δρόμο Καλμπάκι-Κόνιτσα. Και αυτή, όπως και όλες όσες ανέφερα, που έχει αναλάβει το Υπουργείο, έχει κακοφορμήσει. Με την ενεργειακή αναβάθμιση του οδοφωτισμού, έργο για το οποίο έχουμε πλέον οριστικό ανάδοχο. Με την κατασκευή των νέων διοικητηρίων σε Άρτα και Πρέβεζα. Άρτα και Πρέβεζα, διοικητήρια ΓΙΟΚ μέχρι σήμερα, για τα οποία έχουν ήδη προχωρήσει οι αρχικές διαδικασίες παραχώρησης των πρώην στρατοπέδων. Τελειώσαμε με αυτά. Η μελέτη της Πρέβεζας
είναι όπου να είναι αυτές τις μέρες θα βγει η άδεια οικοδομής και είμαστε στο Κεντρικό Συμβούλιο Νεωτέρων Μνημείων για την περιοχή της Σάρτας. Με το νέο ΕΣΠΑ θα υλοποιήσουμε τα έργα που περιλαμβάνονται στην ολοκληρωμένη χωρική επένδυση που αφορούν και το χώρο του Σουλίου και των μαστοροχωρίων με τα ιαματικά λουτρά της Κόνιτσας και τμήμα των Τζουμέρκων και του Λάκμου. Επίσης, στη νέα θητεία μας ολοκληρώνουμε όλα τα έργα προστασίας του περιβάλλοντος, είτε αποχετεύσεις, βιολογικοί καθαρισμοί σε ευαίσθητες περιοχές. Ολοκληρώνουμε και σχεδιάζουμε νέα έργα αντιπλημμυρικής προστασίας και στις 4 περιφερειακές ενότητες. Δημιουργούμε τη νέα δομή πολιτικής προστασίας σε συνεργασία με το αρμόδιο Υπουργείο. Ολοκληρώνουμε τα έργα ενεργειακής απεξάρτησης των ΤΟΕΒ. Προχωράμε στη διασφάλιση των προϊόντων της Ηπείρου και την αναγνώριση νέων όπως το τσαλαφούτι, τα ακτινίδια της Άρτας, τα αλλιευτικά είδη του αμβρακικού, η πατάτα χρυσοβίτσας. Θα σας πω μόνο, πολλοί κορόιδευαν για το Κασκαβάλ. Το περάσαμε παντού και 17 Αυγούστου έλεγε η ημερομηνία ένστασης. Περάσαμε και τη Ρουμανία που είχε κάνει αρκετά μια προσπάθεια και μας βγήκε μπροστά ποιος? Η Γερμανία, η οποία είπε δεν μπορεί να πάρει κι άλλο προϊόν η Ελλάδα. Εμείς φέραμε τα δικαιολογητικά, πιστεύω τελειώνουμε, αλλά θέλω να σας πω ποιος βγήκε. Η Γερμανία, η οποία είπε από μια χρονολογία το φτιάχνουμε κι εμείς. Καταλαβαίνετε τι αξία έχει ένα pop προϊόν ή γεωγραφικής ένδειξης. Ενισχύουμε νέες δράσεις για αύξηση της ανταγωνιστικότητας και της εξωστρέφειας των προϊόντων μας. Αναζητούμε νέες αγορές για τον τουρισμό μας. Αναβαθμίζουμε τα τουριστικά καταφύγια. Κατασκευάζουμε τα καταδυτικά πάρκα. Ολοκληρώνουμε το δίκτυο μονοπατιών. Κατασκευάζουμε και θέτουμε σε λειτουργία το κέντρο υψηλής έρευνας τεχνολογίας που αποτελεί και κυβερνητική δέσμευση. Το έργο έχει ενταχθεί στο Ταμείο Ανάπτυξης κατά 50%, έχει έτοιμη μελέτη και αδειοδότηση και αναμένουμε την έγκριση της ιδιωτικής χρηματοδότησης. Αυτό θα δώσει 1.600 θέσεις επιστημόνων, χώρια, όλα τα άλλα στην περιοχή. Ετοιμάζουμε τις μελέτες και προχωρούμε στην αξιοποίηση του δασικού χωριού Καταράκτη Άρτας, το οποίο έχει μεταβιβαστεί στην περιφέρεια. Κύριοι, σε κάθε σημείο, όταν κάνεις μια παρέμβαση, αλλάζεις τα πάντα. Εγώ αφήρμωσα αυτό από όταν ήμουν στο Δημαρχείο. Έφτιαξα το χιονοδρομικό στο Ανήλιο Μετσόβου. Σήμερα γέμισε το Ανήλιο και η ευρύτερη περιοχή με δουλειά από αυτό. Έφτιαξα το Μουσείο Υδροκίνησης στο Ανθοχώρι Μετσόβου. Ξαναάνθησε το Ανθοχώρι. Κάθε περιοχή, για να αλλάξουν τα πράγματα εκτός από τα άλλα, θέλει και κάτι διαφορετικό, το οποίο παντρεύεται με τον τόπο και δίνει ξανά θέσεις εργασίας και να αναζωογονεί τον τόπο. Τέλος, προχωρούμε στην υλοποίηση του νέου ΕΣΠΑ, για το οποίο εξασφαλίσαμε περισσότερους πόρους από το προηγούμενο. Έχουμε διαθέσιμα 426 εκατομμύρια ευρώ για έργα υποδομών, αντιμετώπισης κλιματικής αλλαγής, για δράσεις καταπολέμησης της φτώχειας και άλλα. Όλα αυτά είναι δουλειά, δεν είναι υποσχέσεις. Είναι δρομολογημένες δράσεις. Υπάρχει και μια μεγάλη κατηγορία έργων που διαχειρίζεται το κεντρικό κράτος. Τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας, τα σχολεία, τα χαρακτηρισμένα ιστορικά μνημεία, αλλά και οι μεγάλοι οδικοί άξονες μας ενδιαφέρουν άμεσα. Παρεμβαίνουμε
αλλά τις αποφάσεις τις παίρνει η εκάστοτε κυβέρνηση και όχι η περιφέρεια. Θέλω να κάνω μια ειδική αναφορά στο δρόμο Γιάννηνα Κακαβιά. Το έργο, κύριοι, είχε εγκαταλειφθεί τα προηγούμενα χρόνια. Αυτή είναι η αλήθεια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση από το 2015 έχει αλλάξει προδιαγραφές και δεν μπορεί πια την κίνηση που έχει αυτό το έργο να χρηματοδοτηθεί ως δρόμος τετράιχνος. Έχουν βάλει ψηλά την κυκλοφοριακή φόρτιση. Προχωράμε σε τρίχνο. Όλα όμως τα υπόλοιπα έργα, οι ανισόπεδοι κόμβοι, οι γέφυρες και λοιπά θα κατασκευαστούν με πρόβλεψη διαπλάτησης στο μέλλον σε τετράιχνο του δρόμου. Πήραμε τις μελέτες, προχωρήσαμε στην επικαιροποίησή τους, τις επιστρέψαμε στο Υπουργείο, το οποίο θα προχωρήσει εκ νέου στη δημοπράτηση του έργου αυτές τις μέρες. Εμείς δηλαδή δουλέψαμε αρκετά το κομμάτι Καλμπάκι, Κακαβιά, το οποίο το έχει, όποιος πάρει το έργο θα πάρει και αυτό, γιατί δεν είχαμε προλάβει σε αυτό το κομμάτι να κάνουμε τις απαλωτριώσεις, το κτηματολόγιο. Στο Υπουργείο επίσης ανήκει και η οδική σύνδεση Ιγουμενίτσα Μαυρομάτη, η οποία μελέτη έχει ανατεθεί στην Εγνατία Οδό ΑΕ. Δηλαδή δεν είναι σε όλα να τα ζητάνε από εμάς. Όλα αυτά τα χρόνια είχαμε συνεργασία με φορείς από δήμους, ενεργές δυνάμεις της περιφέρειας, με διαφορετικές πολλές φορές απόψεις, αλλά πάντα σχεδόν στο επίκεντρο ήταν το καλύτερο αποτέλεσμα. Τους ευχαριστώ, όπως ευχαριστώ το προσωπικό της περιφέρειας. Χωρίς το ζήλο και την αποτελεσματικότητά του δεν θα μπορούσε σήμερα να παρουσιάζουμε ένα τόσο αξιοζήλευτο απολογισμό έργου. Στην πορεία προς τις εκλογές θα ακουστούν πολλά. Για να γίνουν ορισμένοι πιστευτοί κρύβουν μια αλήθεια. Η περιφέρεια, η αυτοδιοίκηση δεν νομοθετεί, δεν έχει απεριόριστες δυνατότητες, δεν μπορεί να υποκαταστήσει το κεντρικό κράτος ή ακόμα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς προχωράμε μπροστά. Ως σημερινή αλλά και ως αυριανή διοίκηση της περιφέρειας έχουμε υποχρέωση να είμαστε ειλικρινείς, να στηριζόμαστε στο έργο μας, να ακούμε την κοινωνία και για τα μικρά και για τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Είμαστε η παράταξη της ευθύνης και της αποτελεσματικότητας. Έχουμε να επιδείξουμε έργο που δεν κρύβεται, δεν διαγράφεται, δεν μηδενίζεται. Οι υπηρώτες το γνωρίζουν. Δεν είναι διατηθειμένοι για πειραματισμούς. Και την Κυριακή 8 Οκτωβρίου ψηφίζουν αξιοβίωτη ανάπτυξη της Υπήρου. Συνεχίζουμε μαζί, σταθερά και αποφασιστικά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ξεκινάω, καθίστε κάτω. Να σας παρουσιάσω τους υποψήφιους περιφερειακούς συμβούλους που έχουμε. Ξεκινάω από τον νομό Άρτας. Βούλγαρης Κοσμάς, συνταξιούχος αστυνομικός. Δρούγκα Παπαγεωργίου Μαρία Ελένη, εκπαιδευτικός, επαγγελματίας υγείας.
Ζέρβα Ελευθερία, πολιτικός μηχανικός. Η Πιώτη Μανιφάβα Ευγενία Τζένη, υπάλληλος Διεύθυνσης Δημόσιας Υγείας και Κοινωνικής Μέριμνας. Καραγιάννης Χρήστος, ιατρός, επιμελητής Α του ΕΣΥ. Κατέρης Χρήστος, επιχειρηματίας, κτηνοτρόφος. Γιάννη. Κολιού Δήμητρα, λογίστρια, φοροτεχνικός. Κωνσταντή Ευσταθία Έφη, καθηγήτρια μαθηματικών. Κωνσταντίνα Μπαλάφα Χριστίνα, εκπαιδευτικός. Λινάρη Ευαγγελία Έφη Παναγιώτα, λογίστρια, οικονομολόγος. Μητρογιάννη Ευαγγελία, εκπαιδευτικός, διευθύντρια ΕΠΑΛ. Μπαλά Βασιλική, νοσηλεύτρια, βοήθεια στο σπίτι. Μπασούκα Αφροδίτη, μηχανικός χωροταξίας και ανάπτυξης. Παπάς Κωνσταντίνος, ιδιωτικός υπάλληλος. Πλατσούκας Απόστολος, κτηνοτρόφος και πτηνοτρόφος. Σερέτης Θεόδωρος, οδοντίατρος. Σίμου Τάσου Αναστασία, εκπαιδευτικός. Σκανδάλη Κωνσταντίνα Ντίνα, ελεύθερος επαγγελματίας, μεταφράστρια. Σπύρου Νικόλαος, διοικητικός υπάλληλος, ΔΕΙΑ. Τσαμπάς Κωνσταντίνος, φοιτητής, επιχειρηματίας. Τσίπρας
Γεώργιος Υπάλληλος Δεδιέ. Φώτης Φώτιος, επιχειρηματίας. Ψαθάς Βασίλειος, οικονομολόγος. Τώρα έχουμε την Θεσπρωτεία. Ο Αθανασίου Θωμάς, ο οποίος είναι μάνατζερ σε επιχειρήσεις. Η Γιώγιακα Μαρίνα, ελεύθερος επαγγελματίας. Γκαμπρέλας Δημήτριος, επιχειρηματίας. Δηλαβέρη Ρεγκίνα, δικηγόρος. Κωνσταντίνου Χρήστος, πτυχιούχος θετικών επιστημόνων. Λάμπρου Αλκιβιάδης, εργοδηγός. Μαρκοπούλου Κιτσιλή Λαμπρινή, αγρότης, κτηνοτρόφος. Μπέλου Αναστασία, πολιτικός μηχανικός. Μπραήμι Μπότσι Σταυρούλα, οδοντίατρος. Μόκος Δημήτριος, επιχειρηματίας. Παπαγρηγορίου Νικόλαος, έμπορος. Πιτούλης Θωμάς, αρχιτέκτον μηχανικός.
Ψάση Παναγιώτα δικηγόρος. Τζάνης Γιώργος, πολιτικός μηχανικός. Χρήστου Βαρβάρα Αλεξάνδρα, κοινωνική λειτουργός. Περιφερειακή Ενότητα Ιωαννίνων. Αλεξίου Λεοντίου Χριστίνα, ελεύθερος επαγγελματίας. Αρλέτου Εκατερίνη, πολιτικός μηχανικός. Βαλάκος Γεώργιος, ξυλογλύπτης. Βασιλείου Αντώνιος, αντιστράτηγος εν αποστρατεία. Βασιλείου Ελένη, εκπαιδευτικός. Βελιβάση Αλεξάνδρα, κοινωνική επιστήμονας. Βλέτσας Αθανάσιος Σάκης, πολιτικός μηχανικός. Βλέτσας Βασίλειος, τέος αντιδήμαρχος. Γαϊτανίδης πρόδρομος Μάκης, κτηνίατρος. Γιάγκα Σταματία Ματίνα, επιχειρηματίας. Γιουγλής Θεόφιλος, ειδικός παθολόγος. Γκαρτζονίκας Ηλίας, στέλοχος διεύθυνσης τουρισμού. Γκογκάκη Μαργαρίτα, ψυχοπαιδαγωγός. Γκρέστας
Αναστάσιος ορθοπαιδικός γιατρός. Γοργόλης Βασίλειος δικηγόρος. Δήμου Ζήσου Ουρανία Ράνια κτηνοτρόφος. Δοβανάς Κωνσταντίνος επιχειρηματίας. Θάνου Ελένη, ιδιοκτήτης εκπαιδευτικού κέντρου. Θεοδωρή Ευσταθία Έφη, οικογενειακή βοηθός, βοήθεια στο σπίτι. Καρατζένη Δέσποινα, επιχειρηματίας, ιχθυοκαλλιεργητής Πέστροφας. Κίτσος Κωνσταντίνος, αστυνομικός. Κολιού Κοστούλα Μαρία Γεωπόνος. Κούγκουλης Γεώργιος, ιδιωτικός υπάλληλος γαλακτολόγος. Κύρκος Νικόλαος, κτηνοτρόφος. Λαζάνης Χαρίλαος Χάρης, δικηγόρος. Λόλας Σεραφείμ, οικονομολόγος, διοικητικός υπάλληλος, Δήμου Ζαγορείου. Μελάς Κωνσταντίνος, υπάλληλος στη Μέριμνα. Μητροκώστα Παναγιώτα Γιούλα, διοικητικός υπάλληλος του νοσοκομείου του Πανεπιστημιακού. Μπίτος Δημήτριος, ελεύθερος επαγγελματίας. Μπούγιας Πέτρος, τοπογράφος μηχανικός. Νάκου Δασούλα Αγνή, νοσηλεύτρια, υποψήφια διδάκτορ. Νίτσα Γουδέλη Βασιλεία, ελεύθερος επαγγελματίας.
Τάσος Γεώργιος, ελεύθερος επαγγελματίας, πρώην ποδοσφαιριστής. Από τον Πας Γιάννηνα βλέπεις βραχνιάσαμε. Ντέτσικα Εκατερίνη, καθηγήτρια γαλλικής φιλολογίας, επιχειρηματίας. Ντέτσικας Λάμπρος, ιδιωτικός υπάλληλος. Βγάλτε ρε παιδιά. Όποιος θέλει βγάζει. Παγανιάς Κωνσταντίνος, εφοριακός, γνωστός βλαχοπρόεδρος. Παπαναστασίου Γαβρίλ, συνταξιούχος. Παπα-Νικολάου Ευάγγελος, γυναικολόγος, εξωσωματικής, καθηγητής γυναικολογίας στο ΑΠΙ Θήτα. Παπαρούσης Χριστόδουλος Γεωπόνος και Άκης. Παπά Ελένη Λένα, ιδιωτική υπάλληλος. Παπάς Κορίλα Φρυδερίκη, δικηγόρος. Παρηγορίδη Ιωάννα Ευπραξία, χημικός, σύμβολος τεχνολογίας τροφίμων. Περιστέρη Ελένη, γενική γιατρός στο Κέντρο Υγείας Βουτσαρά. Πλαχούρα Ελένη, πολιτικός μηχανικός, μελισσοκόμος. Σαραλιώτης Γιώργος, επιχειρηματίας. Σαράβας Κωνσταντίνος, οικονομικός υπεύθυνος στην Περιφέρεια Υπήρου. Σιδηροπούλα Ξίδη Μελανή Μελίνα, Κέντρο Υγείας Ιωαννίνων. Στράτης Σπυρίδων, ελεύθερος επαγγελματίας. Τζαλαλής Αθανάσιος Σάκης, προπονητής μπάσκετ.
Τζόριζης Απόστολος, νοσηλευτής. Τόμου Νιώβη, αρχιτέκτον μηχανικός. Τσάρα Σταυρούλα, καθηγήτρια παθολογίας. Τσόνη Κλίτσα Θάλια, νοσηλεύτρια Γενικού Νοσοκομείου Χατζικώστα. Φούκας Άγγελος, κτηνοτρόφος, επιχειρηματίας. Χριστοφορίδης Ευρυπίδης, ιδιωτικός υπάλληλος. Τώρα κατεβαίνουμε εμείς, έρχεται η Πρέβεζα. Να βγάλουμε μια φωτογραφία. Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας. Βασιλείου Σοκράτης, υπάλληλος ΔΕΔΙΕ. Γιολδάσης Βασίλειος, οικονομολόγος, στέλεχος επαγγελματικής κατάρτισης. Γούσης Χρήστος, γιατρός παθολόγος. Δράκος Αναστάσιος Τάσος, ειδικός ορθοδοντικός. Δρόσος Θεόδωρος, συνταξιούχος ΟΤΕ. Ηλιόπουλος Σπυρίδων, καθηγητής ειδικής φυσικής αγωγής. Ιωάννου Ευστράτιος Στράτος, πολιτικός μηχανικός επιχειρηματίας. Καραμανίδης Δημήτριος, επιχειρηματίας.
Καρά Γιαννούλα Ιωάννα, πτυχιούχος Ιστορίας Αρχαιολογίας, Δημοτικός Υπάλληλος Δήμου Ζηρού. Κατσαντώνη Εκατερίνη, Τραπεζική Υπάλληλος. Μαλέσκου Χρυσούλα, Ιδιωτική Υπάλληλος. Μάρη Ελένη, έμπορος εισαγωγών αυτοκινήτων. Ματσίρας Χρήστος, ιατρός με ευτήρας γυναικολόγος. Παπακώστας Γεώργιος, εργολάβος κατασκευών. Παπάς Δημήτριος Τάκης, πολιτικός μηχανικός. Ραβανού Κολιού Δήμητρα, δικηγόρος. Σπυρέλης Μιχαήλ, ιατρός παθολόγος. Τάτσι Θεοδόρα Δώρα, υπάλληλος Ένωσης Αγρότων Πρέβεζας. Τσοβίλης Ευάγγελος, τουριστικές επιχειρήσεις. Χασακή Μαρία, ιδιωτική υπάλληλος. Θέλω να ευχαριστήσω και τους 113, εγώ 114 και όλους εσάς που απόψε ήσασταν μαζί μας. Όλοι μαζί για την νίκη της Υπήρου.